Καλησπέρα Μελβούνι. Φίλες και φίλοι, η κάμερα της εκπομπής βρέθηκε στο κεφαλονίτικο σπίτι, όπου εκεί έγινε μία βραδιά για να τιμήσουν τον Άγιο Γεράσιμο προστάτη της Κεφαλονιάς. Με μεγάλη χαρά είμαι και πάλι κοντά σας, γιατί όποτε έρχομαι εδώ είναι μια βραδιά ξεχωριστή πραγματικά. Τώρα, θα ήθελα να είναι λίγο πιο ελαφρύ, ας πούμε, αυτό που θα πω, αλλά δεν μπορώ να υπερκεράσω τις δύο επετείους. Πρώτον, τον Άγιο Γεράσιμο, για τον οποίο αρχικά σχεδιάστηκε ο χορός, έτσι, και το δεύτερο, το μεγάλο γεγονός που είχαμε πρόσφατα, φυσικά, την 28η Οκτωβρίου. Οπότε θα με συγχωρέσετε, αλλά θα πούμε για 1-2 λεπτά και τα πατριωτικά μας, έτσι. Λοιπόν, ο Άγιος Γεράσιμος, να πούμε που είναι και ο Άγιος της Κεφαλονιάς, είναι ο ένας από τους 4 άφθαρτους Αγίους που έχουν τα Επτάνησα. Έτσι, έχουμε τον Άγιο Γεράσιμο, τον Άγιο Σπυρίδωνα στην Κέρκυρα, έχουμε την Αγία Θεοδόρα την Αυγούστα και έχουμε και τον Άγιο Διονύσιο στη Ζάκυνθο. Λοιπόν, 400 χρόνια άφθαρτος ο Άγιος Γεράσιμος, μεγάλη χάρη του, 1100 η Αγία Θεοδόρα, 1050 ο Άγιος Σπυρίδωνας. Μιλάμε, όταν λέμε άφθαρτη, εννοούμε έτσι ότι το σώμα είναι αναλύωτο, μαλακό και κανονικό όλα αυτά τα χρόνια. Είναι αυτά τα μικρά σημάδια της χάριτος που λένε, που δίνουν σε όλους εμάς ελπίδα και φυσικά είναι καύχημα για την Κεφαλονιά και μεγάλη χάρη του και πάλι. Πηγαίνω τώρα στην 28η Οκτωβρίου, η οποία φυσικά την έχουμε ήδη γιορτάσει σε τόσα μέρη στη Μελβούρνη, έτσι, που κάποιοι ίσως έχουν βαρεθεί να μ' ακούν να λέω τα ίδια, γι' αυτό δεν θα πω τα ίδια. Για τους Έλληνες της Αυστραλίας έχει ένα νόημα παραπάνω αυτή η γιορτή και το ξέρετε, γιατί σε εκείνες τις σκοτεινές στιγμές όταν είπε το όχι η Ελλάδα, στεκόταν απέναντι στον άξονα τότε μόνο η Βρετανία, αυτοκρατορία, και η Ελλαδίτσα, η μικρή Ελλάδα. Μικρή πλην τη μία, έτσι. Και η Ελλάδα είπε το μεγάλο όχι και δεν είναι η πρώτη φορά φυσικά, έτσι. Στην ιστορία μας έχουμε πει όχι πολλές φορές. Δεν χρησιμοποιήσαμε τη λέξη όχι και ο Μεταξάς είπε «Alors c'est la guerre». Λοιπόν έχουμε πόλεμο. Αλλά αυτό ήταν το όχι. Και είναι το ίδιο όχι που είπε ο Λεωνίδας κάποτε που είπε «Μολόν λαβέ». Ήταν ένα μεγάλο όχι. Είναι το ίδιο όχι που είπε στο Μεσαίωνα Ιωάννης ο Βατάτζης της Νίκαιας, στους παπικούς.
που είπε, δεν γίνεται. Το ίδιο που είπε ο Κωνσταντίνος ο Παλαιολόγος, που είπε η πόλη δεν είναι δική μου να την παραδώσω. Όχι και αυτό. Και τι σημασία έχει αυτό το όχι? Βλέπουμε ότι καμιά φορά ίσως το να λέμε ναι, ιστορικά είναι εύκολο. Αλλά τα μεγάλα όχι είναι που μένουν και γράφουν πραγματική ιστορία. Και ποια όχι είναι αυτά? Είναι όταν το όχι το λέει μεν ο κυβερνήτης κάθε φορά, ο Μεταξάς ήταν δικτάτορας. Δεν ήταν δημοκράτης. Αλλά όμως το όχι που είπε δεν ήταν δικό του μόνο, εξέφραζε ένα ολόκληρο λαό. Δηλαδή λέγοντας ο Μεταξάς όχι και ο λαός το επικύρωσε την επόμενη μέρα και ξεχύθηκαν όλοι σύσσωμοι, τι έκανε? Έβαλε τέλος σε 50 χρόνια, ας πούμε, ή 40 αν θέλετε τουλάχιστον, εθνικού διχασμού. Γιατί αν πάμε και πριν από το Βενιζέλο και πάλι διχασμό είχαμε, ας πούμε λοιπόν ότι έχουμε ήδη από το 1830 που γινόμαστε κράτος, έχουμε ένα εθνικό διχασμό. Αυτό το όχι που είπε ο Μεταξάς έβαλε τέλος στο διχασμό, ένωσε τα πάντα. Λαό, εκκλησία, πολιτικούς, επιχειρηματίες, όλοι ενωμένοι. Γι' αυτό και όταν είμαστε ενωμένοι, ακόμα και η μικρή Ελλάδα έκανε ένα μεγάλο θαύμα. Κανείς δεν το περίμενε αυτό. Έτσι, και όμως όχι μόνο ανταπεξήλθαμε, έτσι, αλλά τους πετάξαμε στη θάλασσα. Χρειάστηκε να έρθει μια ολόκληρη Γερμανία, μια αυτοκρατορία, και ακόμα και εκείνοι δεν κατάφεραν να περάσουν, έσπασαν το Ιουγκοσλαβικό μέτωπο και ήρθαν γύρω-γύρω. Δεν έσπασαν ποτέ τη γραμμή Μεταξά. Λοιπόν, αυτό το όχι λοιπόν, επειδή σταθήκαμε τότε εμείς με τους Βρετανούς και ήρθαν και οι Αυστραλοί φυσικά και έγινε η The Greek Campaign που λέμε, έχει μια ιδιαίτερη σημασία για σας εδώ, γιατί είναι άλλος ένας λόγος για να διεκδικείτε ισότιμα τη θέση σας σε αυτή τη χώρα. Έτσι είμαστε ένας λαός που προσέφερε στις δύσκολες στιγμές στο κοινό καλό και είναι κάτι για το οποίο ιδιαίτερα ως Έλληνες Αυστραλοί ή Αυστραλοί Έλληνες πρέπει να είστε 2 φορές υπερήφανοι. Λοιπόν, και επειδή ίσως το βάρυνα λίγο, θα κλείσω με ένα μικρό ιστορικό ανέκδοτο από ένα άλλο όχι που είπαμε. Ξέρουμε όλοι το Μολόν Λαβέ, αλλά υπήρξε ένα προηγούμενο επεισόδιο που οι Πέρσες έστειλαν πρεσβευτές στους Σπαρτιάτες για να παραδοθούν. Οι Σπαρτιάτες, επειδή δεν ήταν πολύ πολιτισμένοι, απλώς τους έσφαξαν. Τους πέταξαν στο... Στέλνουν μετά, ναι, τους πέταξαν στο βάραθρο. Λοιπόν, στέλνουν μετά επιστολή οι Πέρσες. Και έγραφε αυτή η επιστολή, παραδοθείτε, γιατί εάν μπούμε στη Σπάρτη, θα κάψουμε τα σπίτια, θα σκοτώσουμε τα ζώα, θα σκλαβώσουμε τις γυναίκες, θα δολοφονήσουμε τα παιδιά. Εάν μπούμε θα κάψουμε τα πάντα, δεν θα μείνει τίποτα όρθιο. Και οι Σπαρτιάτες απάντησαν με μια επιστολή που είχε μόνο μια λέξη. Εάν. Για τις πιο δύσκολες ώρες σας, είμαστε κοντά σας. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Με κατανόηση, συνέπεια και επαγγελματισμό, όπως απαιτούν οι περιστάσεις. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Τηλέφωνο 03 95 68 58 58. Τώρα είναι πάρα πολύ δύσκολο εγώ να προχωρήσω με μια ομιλία μετά από αυτά που ακούσαμε, διότι η δικιά μου ιστορία πάει πίσω μόνο 50 χρόνια και δυστυχώς είναι μόνο στη Μελβούρνη, διότι είμαι γεννημένος εδώ. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι ερχόμαστε σε τέτοιες εκδηλώσεις και όλοι μαθαίνουμε κάτι. Νομίζω ότι θα έρθεις μόνο για φαγητό, να πεις ένα καλαμπούρι, να βρεθείτε με 2-3 φίλους, αλλά είμαστε πάρα πολύ τυχεροί που έχουμε έναν γενικό πρόξενο που έχει εμπλουτίσει γενικά την παροικία μας και όλους τους οργανισμούς, και επίσης έχουμε και έναν σύλλογο εδώ που μέσω τον κύριο Παναγή και μέσω την ταπεινότητά του, μέσω την σκληρή δουλειά του, μας έχει φέρει όλους δίπλα του. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και για μένα νομίζω αυτή είναι η ουσία ενός να είμαστε μέλος στην παροικία μας. Δηλαδή να είμαστε μια οικογένεια, να βοηθάμε ο ένας τον άλλον, να είμαστε δίπλα ο ένας τον άλλον, διότι δεν έχουμε τίποτα να μοιράσουμε, αλλά έχουμε πολλά για να χτίσουμε μαζί. Η δικιά μου ιστορία δεν έρχεται από το δικό σας το νησί, αλλά υπάρχει, όπως είχα αναφέρει και πέρσι όταν ήμασταν εδώ και όταν ο κύριος Παναγής μου είπε, Βασίλη,
θα ήθελα να είστε μαζί μας σε αυτή την εκδήλωση. Τον είπα κατευθείαν ναι. Είχα αναφερθεί πέρσι ότι η ιστορία, η δικιά μου, δηλαδή της οικογένειας μου, η σχέση είναι μέσω το σεισμό που έγινε νομίζω το 1953. Και ήταν ο πατέρας μου τότε στο στρατό, τον είχαν καλέσει να πάει να βοηθήσει στο νησί και είχε αφήσει σε ένα σημάδι, σε ένα δέντρο, όπως εξήγησα πέρυσι, με το όνομά του. Περάσαν 40 χρόνια, πήγε πίσω με τη μητέρα μου, βρήκε το δέντρο και βρήκε το όνομά του πάνω σε εκείνο το σημείο. Δηλαδή όλοι μας έχουμε μια σχέση με την πατρίδα μας, όπου και να είσαι. Δηλαδή η δικιά μου καταγωγή είναι από Μακεδονία και ένα μισό κομμάτι από Τραπεζούντα. Αλλά όλοι μας έχουμε μια άμεση και έμεση σχέση μεταξύ μας. Να ξέρετε ότι σαν κοινότητα πάντα θα είμαστε δίπλα σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία να είμαστε εδώ. Είμαστε μια οικογένεια. Αυτή έχει η σχέση. Δηλαδή θα το πω και στα αγγλικά. It's a connection which enhances our life. Δηλαδή μέσω τέτοιες εκδηλώσεις αισθανόμαστε ότι ανήκουμε. Και ανήκουμε σε μια οικογένεια, όσο μεγάλη και να είναι αυτή, αλλά ανήκουμε. Χίλια ευχαριστώ. Pay to keep up the good work as DMC. Ευχαριστώ και επίσης τους μουσικούς μας που είναι εξαιρετικοί. Θα στείλω ένα μικρό βίντεο σε κάτι φίλους στην Ελλάδα, να καταλάβουν και αυτοί πώς κρατάμε τα ήθη και τα ήθη μας σε αυτή τη χώρα, διότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Και έχουμε αυτή τη στιγμή έναν καθηγητή από το Ohio State University, τον κύριο Αναγνωστό, προφέσσα Αναγνωστό. Είναι ο πιο σπουδαίος πανεπιστημιακός παγκοσμίως στο θέμα της διασποράς. Και τι μας είπε, τον είχα βγάλει για φαγητό, τον έφερε το Πανεπιστήμιο της Μελβούρνης, όπου η κοινότητα έχει δημιουργήσει μια έδρα στο Πανεπιστήμιο πάνω σε αυτό το τομέα. Και τον βγάλαμε για φαγητό και μου είπε ένα πράγμα και μου είπε, Βασίλη, θα το πω στα αγγλικά, do not underestimate what your παροικία has achieved in Melbourne. There is nothing like this anywhere in the world. Δηλαδή, μην υποτιμάς, είναι η σωστή λέξη. Αυτό που έχετε δημιουργήσει σαν παροικία σε αυτή την πόλη, μου λέει, δεν υπάρχει τίποτα αντίστοιχο σε όλο τον κόσμο. Και σε αυτό οφείλεται στη σκληρή δουλειά σας που ιδρύσατε αυτό το κέντρο και σε όλους μας που εμείς προχωράμε και προσπαθούμε να χτίσουμε κάτι λίγο περισσότερο. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια σε όλους μας. Χρόνια πολλά. Ο Παναγιώτης, όσο δεν ξέρετε, ήταν μαθητής μου στα ελληνικά, ίσως και γι' αυτό μιλάει από στα ελληνικά. Και είμαι πάρα πολύ υπερήφανος και έχω βγάλει παιδιά σαν και αυτόν. Άρα λοιπόν, αυτοί είναι που κρατάνε αυτό που είπε και ο πρόεδρος της κοινότητας. Το ελληνικό στοιχείο. Δεύτερα, θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γενικό Πρόεδρο της Ελλάδας, αγαπητό φίλο, κύριο Μανώλη Καραβαλάκη. Ένας από τους καλύτερους πρόξενους που πέρασε αυτό το διάστημα που βρίσκομαι εγώ από το 1985 στην Αυστραλία και τους έχω γνωρίσει όλους τους προξένους. Τιμή μας, κύριε πρόξενε. Φυσικά, τον πρόεδρο της κοινότητας, που έχει συμφιλώσει όλα τα σωματεία, έχει κάνει άρτια εργασία όχι μόνο για τη Μελβούρνη και γενικά με όλες αυτές τις σχέσεις που κάνει και στην Ελλάδα. Είναι ένας από τους ανθρώπους ο οποίος προσφέρει για τον ελληνισμό και τον ενδιαφέρει πάνω απ' όλα. Βασικά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και υπερήφανος που βρίσκομαι με όλους εσάς σήμερα, αν και δεν είμαι Κεφαλονίτης, είμαι απέναντι από εσάς, από ένα μέρος της Ηλίας, η καταγωγή μου. Έχω επισκεφτεί πάρα πολλές φορές στην Κεφαλονιά και όταν είμαι μαζί σας, αισθάνομαι και εγώ Κεφαλονίτης. Και το εννοώ αυτό που λέω. Ίσως και για λόγου διακριτικού, ίσως και γιατί υπήρξα κάποτε πρώην αξιωματικός του ελληνικού στρατού και ιδιαίτερες καταδρομές, κύριε Γενικέ, έχω περάσει από τα μέρη σας πάμπολες. Χωρίς να θέλω να σας κουράσω, γιατί σαν ομιλητής εδώ πέρα είπαμε και εμείς τα δικά μας, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω για όλα και πάνω απ' όλα να περάσετε υπέροχα, γιατί το αξίζετε. Κύριε Πρόεδρε, συγχαρητήρια. Συγχαρητήρια και σε εσάς που ακολουθείτε τη ρίζα σας. Χίλια ευχαριστώ. Έχουμε την κυρία Μιχελάκη, την πρόεδρο της Παγκριτίου,
Μελβούρνης και Βικτορίας. Ένα θερμό χειροκρότημα. Νομίζω τελευταία στιγμή το έζωσα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να ευχαριστήσω τους sponsors, Consolidated Travel, την Αλισαντράτος Family, που χωρίς αυτός δεν θα ερχόταν ο Μάκης ο Βουτσινάς. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω Antipa Lawyers που μας έχουν συμβουλέψει πάρα πολύ σε κάποια θέματα. Να ευχαριστήσω την Αγγελική Κουνάδη που συνέχεια βοηθάει το Σύλλογο. Αγγελική που είναι της Αρέφη μου. Να ευχαριστήσω το FIX που μας έχει δώσει κάποιες μπύρες σήμερα. Η ΕΠΣΑ. Να ευχαριστήσω και δύο κεφαλονίτισσες αδερφές. Κουκλάρες, θεές, εδώ κεφαλονίτισσες, οι καλακούδες αδερφές, η Ρούλα και η Δήμητρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Συνέχεια βοηθάει το Σύλλογο. Και οι αθοδέσμες είναι από αυτές σήμερα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και την κυρία Βίκη Στεφανάτη που είναι σήμερα εδώ. Ήταν η πρώτη γυναίκα πρόεδρος εδώ στην Αυστραλία. Κυρία Στεφανάτη, σε ευχαριστώ και τιμή μου που είσαστε σήμερα εδώ. Να ευχαριστήσω και τον κύριο Πρόξενο, πάλι τιμή μας που είσαστε πάλι εδώ, τον Βασίλη Παπαστεριάδη, ο είδωλος, ένας απίθανος άνθρωπος που έχει κάνει τόσα πολλά εδώ στην ελληνική παροικία και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ. Κύριε Παπαστεριάδη, σας ευχαριστώ. Τον κύριο Τσοχατάρη, τι να πω, ένας απίθανος άνθρωπος. Σε ευχαριστώ που είσαι πάντα δίπλα μου. Χίλια ευχαριστώ. Δεν έχω συγκινήθει μαζί σου. Να ευχαριστήσω το θείο μου τον Μάκη Διακρούση. Χωρίς αυτόν σήμερα δεν θα είχαμε τους ήχους. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσω και τους Καλαμαριανούς από εκεί πέρα. Γεια σου ρε Πίτα. Σας έχουμε, δεν θα πω το παρατσούκλι. Και την Έγκη. Thank you very much. Να ευχαριστήσω και το Καλαμαριανό εδώ πέρα, το Σωτήρη Σωτηρόπουλο, που πάντα είναι εδώ πέρα, εκπρόσωπος του 31. Για τις πιο δύσκολες ώρες σας, είμαστε κοντά σας. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Με κατανόηση, συνέπεια και επαγγελματισμό, όπως απαιτούν οι περιστάσεις. Παναγιώτης Τζιότσης, Orthodox Funeral Services. Τηλέφωνο 03 95 68 58 58. Greek News 24. Πώς θα μάθω τα νέα στην Μελβούρνη? Greek News 24. Πώς θα μάθω τι γίνεται στην παροικία μας? Greek News 24. Μάθε τα νέα στην Ελλάδα, στην Αυστραλία και σε όλο τον κόσμο. Greek News 24. Έγκαιρα και έγκυρα.
φορτωμένες, λεμόνια φορτωμένες, στην άμμο είναι ρηγμένες. Πού είσαι κυρία μου? Μέσα στο νερό της δίνεις, μέσα στο νερό, το μαντήλι στο κυπέτσι, αχ και νεκαρό. Το μαντήλι στο κυπέτσι, μέσα στο νερό, μέσα στο βαρύνα στο πέτσι, άρε λιμανάκι μια φορά. Και από τότε κάθε βράδυ να σε χαρώ, το μαντήλι στο κυπέτσι μέσα στο νερό, το μαντήλι στο κυπέτσι μέσα στο νερό, μέσα στο βαρύνα στο μέση αστρόλα να περώ. Αστρογενεία. Ένα γύραμα γελιό, ένα νερό κρυό νερό. Και από που δεν κατεβαίνει, βαγγελιό μου πενεμένη. Και από που δεν κατεβαίνει, βαγγελιό μου πενεμένη. Άρε λιμανάκι κάποτε, εκεί θυμάσαι. Μέσα στο νερό της λίμνης, μέσα στο νερό, το μαντήλι στο κυπέτσι, αχ να σε χαρώ. Το μαντήλι στο κυπέτσι, μέσα στο νερό, και σε φίλησα στα χείλη, αχ να σε χαρώ. Σκαλί θα κατεβώ. Κοκολάτα, απ' τα παιδί να πατήσω. Γύρω στα κλίματόφυλλα, να σε κοροπολογήσω. Γύρω στα κλίματόφυλλα, στα παγίδες να πίσω.
αν αυτό το αρκαλιό σου με παίρνει κόμμα σαν θέλω αυτό στρέφεδό σου του διαόλου τυλικό. Άρα να κάνει λίγο στο χωριό σου κι όλη μέρα το πεθάνω σου γλυκάνει και το πάλι σου η απατή σου σε πειρασμό με πάλι όλη μέρα το πεθάνω σου γλυκάνει και το πάλι σου η απατή σου σε πειρασμό με πάλι. Κι όλη μέρα το πετάλο σου πετάει και το πάλι σου και το σφιχτό μας ξεκινάει μια ψαροπούλα. Φίλες και φίλοι, εδώ φτάσαμε στο τέλος και της απόψινής μας εκπομπής. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Μην ξεχνάτε να βοηθάτε αυτούς που μας υποστηρίζουν. Τον Παναγιώτη Τζιότζη από το Orthodox Funeral Services, το Meet Me Σουβλακερί, το Ελλάς TV και το βραβευμένο Τριφυλία Olive Oil. Από μένα, το Σωτήρη Σωτηρόπουλο, μέχρι την επόμενη εβδομάδα, γεια σας και χαρά σας.